Σας καλωσορίζω στη σημερινή συνάντηση της Σχολής Αγάπης Εαυτού, που ένιωσα την ανάγκη να μιλήσω για τη διδασκαλία της Florence Shinn, η οποία μου άλλαξε τη ζωή. Αυτό θα γίνει το... Όχι, πρέπει να είναι το δικό μου. Για την διδασκαλία της Florence Shinn, η οποία έτυχε να μου αλλάξει τη ζωή πολλά χρόνια πριν, όταν ήρθα σε μια δύσκολη φάση της ζωής μου και με στήριξε, μου έδειξε μάλλον πώς να στηρίζομαι στον εαυτό μου. Αυτό είναι βασικά. Το βιβλίο του παιχνίδι της ζωής, το οποίο θα αναπτύξουμε σήμερα, πιστεύω ότι θα ακούτε, γιατί τα έχουμε και εσείς ακούτε εδώ πέρα και τα μικρόφωνα, τα τηλέφωνα είναι κοντά, οπότε θα πιάνει καλά τον ήχο. Το έγραψε το 1925 και όπως θα δείτε τα μηνύματα, τις διδασκαλίες και αυτά που μετέφερε είναι, αν σας έλεγα ότι το έγραψε πριν από 2-3 χρόνια, θα μου λέγατε ναι, πράγματι είναι τόσο επίκαιρα. Έχω επισημάνει τα κύρια σημεία που θέλω να αναφέρω, τα οποία βεβαίως στο βιβλίο τεκμηριώνει με πολύ ωραία παραδείγματα από τη ζωή, τα οποία όμως αν και αξίζει να τα διαβάζαμε, θα μας έπαιρνε κάνα 3 ώρες για να τα διαβάσουμε όλα. Οπότε θα περιοριστούμε στα κύρια σημεία και όπως κυλήσει, όπως πάει η κουβέντα, η ανάπτυξη πάνω σε αυτά τα νοήματα που αναφέρει. Να πω λίγο για το βιογραφικό της, όπως αναφέρεται στο βιβλίο. Το πλήρες όνομα είναι Florence Scovel Shinn. Γεννήθηκε στις 24 Σεπτεμβρίου του 1871 στο Νιου Τζέρσι και απεβίωσε τον Οκτώβριο του 1940. Στα νιάτα της διακρίθηκε σαν ηθοποιός και εικονογράφος βιβλίων και στη μέση ηλικία της άρχισε το πνευματικό, μεταφυσικό και συγγραφικό της έργο, ενταγμένη στο φιλοσοφικό κίνημα Νέο Σκεπτικό, New Thought στα αγγλικά, που αναπτύχθηκε στις ΗΠΑ τον 19ο αιώνα. Το πνευματικό διδακτικό της έργο έγινε ευρέως γνωστό το 1925 με την έκδοση του πρώτου της βιβλίου «Το παιχνίδι της ζωής και πώς να το παίξεις». Ακολούθησαν το 1928 «Your world is your wand», «Ο λόγος σου είναι η μαγική σου ράβδος» ή «Το μαγικό ραβδάκι σου». Το 1940 το «The Secret Door of Success», «Η μυστική πόρτα της επιτυχίας», το οποίο το έχω επίσης μεταφράσει. Με μια φράση, στο παιχνίδι της ζωής, η Florence εξέφρασε τη φιλοσοφία της ως εξής: «Οι αόρατες δυνάμεις πάντα δουλεύουν για τον άνθρωπο που κινεί τα νήματα, ακόμα και αν αυτός δεν το γνωρίζει. Χάρη στη δονητική δύναμη των λέξεων, οτιδήποτε προφέρει αρχίζει να το προσελκύει». Στο βιβλίο αυτό παίρνει κάποια γνωστά εδάφια της Βίλβου και τα εξηγεί μέσα από ένα μεταφυσικό πρίσμα, αποκαλύπτοντάς μας μια πολύ διαφορετική πτυχή αυτών που έχει να κάνει με την εσωτερική δύναμη του ανθρώπου. Η φιλοσοφία της επικεντρώνεται στη δύναμη της θετικής σκέψης και των λεκτικά εκφραζόμενων θετικών δηλώσεων. Με πολλά παραδείγματα, η Florence μας δείχνει με ποιον τρόπο μπορεί όποιος θέλει να πάρει τη δύναμη αυτή στα χέρια του από τη στιγμή που είναι δικαιωματικά δική του και να αλλάξει τη ζωή του εκπληρώνοντας τα όνειρά του. Πρώτο κεφάλαιο αναφέρεται στο παιχνίδι γενικά. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι η ζωή είναι μια μάχη, αλλά δεν είναι μάχη, είναι ένα παιχνίδι. Είναι όμως ένα παιχνίδι που δεν μπορεί να παιχτεί με επιτυχία χωρίς τη γνώση του πνευματικού νόμου. Η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη μας δίνουν τους νόμους αυτού του παιχνιδιού με θαυμαστή καθαρότητα. Ο Ιησούς δίδαξε ότι είναι ένα σπουδαίο παιχνίδι του δούνε και λαβίν. Οτιδήποτε ο άνθρωπος παίρνει, αυτό θα θερήσει, που σημαίνει πως οτιδήποτε στέλνει προς τα έξω, με λόγια ή πράξεις, θα επιστρέψει σε αυτόν. Ό,τι δίνει, αυτό θα λάβει. Αν δίνει μίσος, θα λάβει μίσος. Αν δίνει αγάπη, θα λάβει αγάπη. Αν δίνει κριτική, θα λάβει κριτική. Αν ψεύδεται, θα του λένε ψέματα. Αν απατάει, θα απατηθεί. Έχουμε επίσης διδαχτεί ότι η νοητική ικανότητα παίζει πρωτεύοντα ρόλο στο παιχνίδι της ζωής. Υπάρχουν 3 τμήματα του νου: το υποσυνείδητο, το συνειδητό και το υπερσυνείδητο.
Το υποσυνείδητο είναι μια απλή ενέργεια χωρίς κατεύθυνση. Είναι σαν τον ατμό ή τον ηλεκτρισμό και κάνει ακριβώς αυτό προς το οποίο κατευθύνεται. Δεν έχει τη δύναμη της επαγωγής. Οτιδήποτε αισθάνεται βαθιά ή απεικονίζει καθαρά ο άνθρωπος, εντυπώνεται πάνω στον υποσυνείδητο νου του και εκπληρώνεται στην παραμικρή λεπτομέρεια. Ο συνειδητός νους αποκαλείται θνητός ή κοσμικός νους. Είναι ο ανθρώπινος νους που βλέπει τη ζωή όπως φαίνεται να είναι. Βλέπει θάνατο, καταστροφή, αρρώστια, φτώχεια και κάθε είδους περιορισμών και με όλα αυτά εντυπώνει το υποσυνείδητο. Ο υπερσυνείδητος νους είναι ο θείος νους μέσα στον κάθε άνθρωπο και είναι το πεδίο των τέλειων ιδεών. Μέσα σε αυτόν είναι το τέλειο πρότυπο που ανέφερε ο Πλάτων, το θείο σχέδιο, καθότι υπάρχει ένα θείο σχέδιο για τον καθένα. Υπάρχει ένα μέρος για σένα να γεμίσεις που κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει, κάτι που έχεις να κάνεις που κανείς άλλος δεν μπορεί. Υπάρχει μια τέλεια εικόνα στον υπερσυνείδητο νου. Συνήθως εμφανίζεται σαν στιγμιαία αναλαμπή στο συνειδητό, σαν ένα ανέφικτο ιδανικό, κάτι υπερβολικά καλό για να είναι αληθινό. Στην πραγματικότητα είναι ο αληθινός προορισμός του ανθρώπου, ο οποίος αναλάμπει από την άπειρη ευφυΐα που βρίσκεται μέσα του. Πολλοί έχουν επιφέρει καταστροφή στη ζωή τους μέσα από άσκοπα λόγια. Για παράδειγμα, μια γυναίκα κάποτε με ρώτησε γιατί η ζωή της είναι τώρα σε ανέχεια και περιορισμούς. Στο παρελθόν είχε ένα σπίτι με ωραία πράγματα και άφθονα χρήματα. Ανακαλύψαμε ότι συχνά την κούραζε η διαχείριση του σπιτιού και επαναλάμβανε: «Έχω συγχαθεί τα πράγματα. Εύχομαι να ζούσα σε μια καμπίνα». Και προσθέτει: «Σήμερα ζω σε μια καμπίνα». Είχε εκφράσει τον εαυτό της μέσα στην καμπίνα. Ο υποσυνείδητος νους δεν έχει καμία αίσθηση του χιούμορ. Γι' αυτό πολλές φορές οι άνθρωποι αστειευόμενοι βάζουν τον εαυτό τους σε εμπειρίες δυστυχίας. Αυτό το ξαναδιαβάσω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμάστε. Ο υποσυνείδητος νους δεν έχει καμία αίσθηση του χιούμορ. Εμείς μπορούμε να κάνουμε χιούμορ, να λέμε κάποια πράγματα στα αστεία, αλλά άμα λέμε άσχημα πράγματα στα αστεία, δεν είναι καθόλου καλό. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Πολλές φορές οι άνθρωποι αστειευόμενοι βάζουν τον εαυτό τους σε εμπειρίες δυστυχίας, χρησιμοποιώντας τα λάθος λόγια. Υπάρχουν πάντοτε άφθονα στο μονοπάτι του ανθρώπου, αλλά μπορούν να υλοποιηθούν μόνο μέσω της επιθυμίας, της πίστης ή του εκφρασμένου λόγου. Ο Ιησούς έκανε ξεκάθαρο ότι πρέπει ο άνθρωπος να κάνει το πρώτο βήμα. Ζήτα και θα σου δοθεί, ψάξα και θα το βρεις, χτύπα και θα σου ανοιχτεί. Τίποτα δεν παρεμβάλλεται μεταξύ του ανθρώπου με υψηλά ιδανικά και της κάθε επιθυμίας της καρδιάς του, εκτός από την αμφιβολία και το φόβο. Εάν μπορεί να εύχεται χωρίς ανησυχία, κάθε επιθυμία του θα εκπληρώνεται αμέσως. Ο Χριστός είπε: «Γιατί είσαι φοβισμένος εσύ ο λιγόπιστε?» Λοιπόν, ας δούμε ότι πρέπει να αντικαταστήσουμε το φόβο με την πίστη, καθότι ο φόβος είναι αντεστραμμένη πίστη. Είναι πίστη στο κακό αντί στο καλό. Το αντικείμενο του παιχνιδιού της ζωής είναι να δεις ξεκάθαρα το καλό κάποιου και να εξαλείψεις όλες τις νοητικές εικόνες του κακού. Αυτό πρέπει να γίνει εντυπώνοντας τον υποσυνείδητο νου με τη συνειδητοποίηση του καλού. Λέγε τις θετικές δηλώσεις δυνατά, με ισχύ και πεποίθηση και τη συγκεκριμένη που μπορείς να πεις είναι «Εγώ τώρα σπάω και γκρεμίζω με τα λόγια που λέω κάθε αναλυθές αρχείο στον υποσυνείδητο νου μου. Θα επιστρέψουν στο σωρό της γενέθλιας μηδαμινότητάς τους, καθότι προήλθαν από τις δικές μου μάταιες φαντασιώσεις. Τώρα φτιάχνω τα τέλεια αρχεία μου μέσω του Χριστού που είναι μέσα μου. Τα αρχεία της υγείας, του πλούτου, της αγάπης και της τέλειας αυτοέκφρασης. Αυτό είναι το καρέ της ζωής, το ολοκληρωμένο παιχνίδι». Στο δεύτερο κεφάλαιο αναφέρεται στον νόμο της ευημερίας. Ένα από τα σπουδαιότερα μηνύματα που δόθηκε στο γένος μέσω των γραφών είναι ότι ο Θεός είναι η παρακαταθήκη του ανθρώπου και ότι μπορεί ο άνθρωπος να αποδεσμεύσει μέσω των λόγων που εκφέρει όλα όσα του ανήκουν από θεϊκό δικαίωμα. Πρέπει όμως να έχει τέλεια πίστη στον εκφερόμενο λόγο του.
Αν κάποιος ζητήσει επιτυχία αλλά προετοιμάζεται για αποτυχία, θα λάβει την κατάσταση για την οποία έχει προετοιμαστεί. Δηλαδή δεν είναι μόνο τι λέμε, είναι θέμα και τι προετοιμασία κάνουμε και το πόσο πιστεύουμε αυτό που λέμε. Για παράδειγμα, ήρθε ένας και μου ζήτησε να εκφράσω τα λόγια για να καλύψει ένα χρέος. Είδα όμως ότι ξόδευε το χρόνο του σχεδιάζοντας τι θα έλεγε στον άνθρωπο που χρωστούσε όταν δεν θα του πληρώνει το ποσό. Και με τον τρόπο αυτό ουσιαστικά εξουδετερώνει τα λόγια μου. Θα έπρεπε να βλέπει τον εαυτό του να ξεπληρώνει το χρέος. Ο άνθρωπος πρέπει να προετοιμαστεί για ό,τι έχει ζητήσει όταν δεν υπάρχει το παραμικρό σημάδι αυτού εν όψει. Το να μπει στην πνευματική ταλάντζη των πραγμάτων δεν είναι απλή υπόθεση για τον μέσο άνθρωπο. Οι ενάντιες σκέψεις της αμφιβολίας και του φόβου ξεπετάγονται από το υποσυνείδητο. Είναι ο εχθρικός στρατός που πρέπει να πολεμηθεί. Έτσι εξηγείται γιατί συχνά είναι πιο σκοτεινά λίγο πριν την αυγή. Βασανιστικές σκέψεις συνήθως προηγούνται μιας μεγάλης εκδήλωσης. Κάποιος μπορεί να λάβει μόνο ότι βλέπει τον εαυτό του να λαβαίνει. Αν το θεωρεί κάτι ανέφικτο, όσο και θετικές δηλώσεις να εκφράζει, σήμερα δεν το βλέπει στην πραγματικότητά του, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί. Εκείνος όμως που γνωρίζει τον πνευματικό νόμο δεν ενοχλείται από την εμφάνιση και αγαλιάζει ενώ βρίσκεται ακόμα σε αιχμαλωσία, που σημαίνει ότι εμένει στο όραμά του και ευχαριστεί που επιτυγχάνεται το τέλος που έχει λάβει δηλαδή το ζητούμενο. Στο τρίτο κεφάλαιο αναφέρεται στη δύναμη του λόγου. Από τα λόγια σου θα δικαιωθείς και από τα λόγια σου θα καταδικαστείς. Με το ρητό αυτό. Ένας που γνωρίζει τη δύναμη του λόγου γίνεται πολύ προσεκτικός στις κουβέντες του. Έχει μόνο να παρατηρήσει την αντίδραση των λόγων του για να δει ότι δεν επιστρέφουν κενοί. Με τον εκφερόμενο λόγο του, ο άνθρωπος συνήθως ορίζει νόμους για τον εαυτό του. Γνώριζα κάποιον που έλεγε «Πάντοτε χάνω το λεωφορείο. Μόλις φτάνω στη στάση, αυτό πάντα φεύγει». Η κόρη του έλεγε «Πάντα προφθαίνω το λεωφορείο. Είναι βέβαιο ότι έρχεται μόλις φτάνω εκεί». Αυτό συνέβαινε για χρόνια. Καθένας είχε φτιάξει ξεχωριστό νόμο για τον εαυτό του. Ο ένας για αποτυχία, η άλλη για επιτυχία. Αυτή είναι και η ψυχολογία των προλήψεων. Εάν κάποιος είναι πρόθυμος να κάνει αυτό που φοβάται, δεν χρειάζεται να το κάνει. Αυτός είναι ο νόμος της μη αντίδρασης, ο οποίος έχει τόσο λίγο κατανοηθεί. Θα το αναπτύξει στη συνέχεια. Και αναφέρει μια περίπτωση που ήρθαν μια φίλη να τη βοηθήσει επειδή δεν μπορούσε λόγω της πρόληψης που είχε του ότι είναι κακό να περνάει κάτω από σκάλα, δεν μπορούσε να κάνει αυτό το βήμα. Και της εξήγησε ότι αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να περάσεις άφοβα. Όταν της έτυχε ένα τέτοιο γεγονός, μια σκάλα που θα έπρεπε να περάσει από κάτω, δεν μπόρεσε να το κάνει και γύρισε πίσω. Θυμήθηκε όμως τα λόγια που της είπε η Φλόρενς και ξαναγύρισε να περάσει από εκείνο το σημείο και η σκάλα δεν υπήρχε πια. Και εδώ λέει η εξήγηση είναι ότι ο φόβος προσέλκυσε τη σκάλα στο δρόμο της φίλης μου και η αφοβία την απομάκρυνε. Όταν γνωρίζει κάποιος την αλήθεια δεν μπορεί παρά να είναι υπερβολικά προσεκτικός με τα λόγια του. Για παράδειγμα, μια φίλη έλεγε συχνά στο τηλέφωνο «Έλα να με δεις για μια κλασική κουβεντούλα». Αυτή η κλασική κουβεντούλα σημαίνει μια ώρα με περίπου 500 έως 1000 καταστρεπτικές λέξεις με κυρίαρχα θέματα την απώλεια, την έλλειψη, την αποτυχία και την αρρώστια. Αποκρίθηκα, όχι ευχαριστώ. Είχα αρκετές κλασικές κουβεντούλες στη ζωή μου, οι οποίες κοστίζουν πολύ. Αλλά θα χαρώ να έχουμε μια νεομοδίτικη κουβέντα και να μιλήσουμε για όσα θέλουμε αντί για όσα δεν θέλουμε. Υπάρχει ένα παλιό ρητό που λέει ότι ο άνθρωπος τολμά να χρησιμοποιεί τα λόγια του μόνο για 3 λόγους. Για να θεραπεύσει, να ευλογήσει ή να ευημερήσει.
Οτιδήποτε λέει για τους άλλους θα υποθεί για τον ίδιο και οτιδήποτε εύχεται για κάποιον άλλον το εύχεται για τον εαυτό του. Οι κατάρες, σαν τα κοτόπουλα, έρχονται στο σπίτι τους να κουρνιάσουν. Αν ευχηθεί σε κάποιον κακή τύχη, είναι βέβαιο ότι θα προσελκύσει κακή τύχη στον εαυτό του. Αν έρχεται να βοηθήσει κάποιον να επιτύχει, έρχεται και βοηθάει τον εαυτό του να επιτύχει. Το σώμα μπορεί να ανανεωθεί και να μετουσιωθεί μέσω του εκφερόμενου λόγου και του ξεκάθαρου οράματος. Και η αρρώστια μπορεί να διαγραφεί τελείως από τη συνείδησή του. Ο μεταφυσικός γνωρίζει ότι κάθε αρρώστια έχει νοητική ανταπόκριση και για να θεραπεύσει κάποιο το σώμα πρέπει πρώτα να θεραπεύσει την ψυχή. Η ψυχή είναι ο υπερσυνείδητος νους και πρέπει να σωθεί από τις λανθασμένες σκέψεις. Είναι εντάξει να πούμε ότι όλες οι αρρώστιες και οι δυστυχίες προέρχονται από την παραβίαση του νόμου της αγάπης. Μια νέα εντολή δίδω σας. Αγαπάτε αλλήλους. Και στο παιχνίδι της ζωής η αγάπη και η καλή διάθεση έχουν κάθε ευκαιρία. Η συνεχής κριτική δημιουργεί ρευματισμούς, καθώς οι κριτικές μη ισορροπημένες σκέψεις δημιουργούν αφύσικες αναποθέσεις στο αίμα, οι οποίες επικάθονται στις αρθρώσεις. Νεοπλάσματα δημιουργούνται από τη ζήλια, το μίσος, τη μη συγχώρεση, τον φόβο κλπ. Κάθε αρρώστια προκαλείται από ένα μυαλό που δεν είναι αναπαυμένο. Κάθε αρρώστια προκαλείται από ένα μυαλό που δεν είναι αναπαυμένο. Η μη συγχώρεση είναι γόνιμη αιτία ασθένειας. Θα σκληρύνει τις αρτηρίες ή το σηκώτη και θα επηρεάσει την όραση. Στο τρένο αυτό υπάρχουν ατελείωτες παθήσεις. Κάθε εξωτερική δυσαρμονία είναι μια ένδειξη διανοητικής δυσαρμονίας, όπως εντός, έτσι και εκτός. Οι μόνοι εχθροί του ανθρώπου βρίσκονται μέσα του. Η προσωπικότητα είναι ένας από τους τελευταίους εχθρούς που έχουμε να ξεπεράσουμε, καθώς ο πλανήτης μας αρχίζει να μοιείται στην αγάπη. Ήταν το μήνυμα του Χριστού. Επιγείς ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Γι' αυτό ο φωτισμένος άνθρωπος προσπαθεί να τελειοποιηθεί σύμφωνα με τον διπλανό του. Η εργασία έχει να κάνει με τον εαυτό του. Να στέλνει φιλικότητα και ευλογίες σε κάθε άνθρωπο. Και το υπέροχο είναι ότι εάν κάποιος ευλογεί ένα άτομο, εκείνο δεν έχει καμία δύναμη να τον βλάψει. Δηλαδή να ευλογεί και ακόμα άτομα που τα θεωρεί εχθρικά και κακόβουλα απέναντί του. Η φιλική διάθεση δημιουργεί μια άβρα προστασία σε όποιον την εκπέμπει και κανένα όπλο στραμμένο εναντίον του δεν πρόκειται να ευδοκιμήσει. Με άλλα λόγια, η αγάπη και η φιλικότητα καταστρέφουν τους εχθρούς μέσα μας, οπότε δεν υπάρχουν και εξωτερικοί εχθροί. Υπάρχει επιγής ειρήνη για όποιον εκπέμπει την ανθρώπινη ευδοκία. Και έτσι κλείνει το κομμάτι τη δύναμη του λόγου. Ο νόμος της μη αντίδρασης που μας ανέφερε λίγο νωρίτερα. Μην αντιδράς στο κακό, μην καταβάλεις από το κακό, αλλά κατάβαλε το κακό με το καλό. Οι μητέρες πολλές φορές ασυναίσθητα ελκύουν αρρώστια και συμφορές για τα παιδιά τους, για το να κρατούν συνεχώς σε σκέψεις φόβου και να κοιτάνε για συμπτώματα. Για παράδειγμα, ένας φίλος ρώτησε κάποια εάν η κόρη της έχει περάσει ηλαρά. Απάντησε αμέσως όχι ακόμα. Αυτό υπονοεί ότι αναμένει την αρρώστια και έτσι προετοιμάζει τον δρόμο για αυτό που δεν θα ήθελε για την ίδια και το παιδί της. Ωστόσο, ο επικεντρωμένος άνθρωπος και επαληθευμένος στη σωστή σκέψη, εκείνος που βγάζει μόνο θετικά για τον συνάνθρωπό του και είναι άφοβος, δεν μπορεί να αγγιχτεί και να επηρεαστεί από τις αρνητικές σκέψεις των άλλων. Στην πραγματικότητα, θα μπορούσε τότε να λάβει μόνο καλές σκέψεις, εφόσον ο ίδιος στέλνει μόνο καλές σκέψεις στους άλλους. Η αντίδραση είναι η κόλαση, επειδή βάζει το άτομο σε κατάσταση μαρτυρίου. Κάνει τη δήλωση, κάθε άνθρωπος είναι ένας χρυσός κρίκος στην αλυσίδα του καλούμι, γιατί καθένας είναι Θεός ενσαρκωμένος που περιμένει την ευκαιρία δοσμένη από τον ίδιο τον άνθρωπο να υπηρετήσει το θεϊκό σχέδιο της ζωής του. Ευλόγησε τον εχθρό σου και έτσι του κλέβεις όλα τα πολεμοφόδια.
τα βέλη του θα μεταστοιχειωθούν σε ευλογίες. Αυτός ο νόμος ισχύει τόσο για έθνη όσο και για άτομα. Ευλόγησε ένα έθνος, στείλε αγάπη και θετικότητα σε κάθε κάτοικο και έτσι αποστερείται από τη δύναμη να βλάψει. Το πλοίο κάποιου εισέρχεται με ήρεμα νερά. Όταν κάποιος αντιδρά και αντιστέκεται σε μια κατάσταση, θα την έχει μαζί του. Αν τρέξει μακριά της, εκείνη θα τον κυνηγήσει. Το είπα αυτό σε κάποια και μου απάντησε: «Πόσο αλήθεια είναι, ήμουν δυστυχισμένη στο σπίτι. Αντιπαθούσα την επικριτική και τυραννική μάνα μου. Οπότε έφυγα και παντρεύτηκα. Αλλά παντρεύτηκα τη μάνα μου, γιατί ο άντρας μου ήταν ολόιδιος με αυτήν. Έτσι είχα να αντιμετωπίσω ξανά την ίδια κατάσταση». Να συμφωνείς με τον πολέμιό σου γρήγορα. Δηλαδή να συμφωνήσεις ότι η εχθρική κατάσταση είναι καλή, να μην σε ενοχλεί και έτσι πέφτει από το ίδιο της το βάρος και φεύγει. Τίποτε από αυτά τα πράγματα δεν μεταράζουν. Είναι μια υπέροχη θετική δήλωση. Η μη αρμονική κατάσταση προέρχεται από μια δυσαρμονία μέσα στον άνθρωπο. Όταν δεν υπάρχει μέσα του καμία συναισθηματική αντίδραση σε μια δυσαρμονική κατάσταση, σβήνει αυτή και φεύγει για πάντα από το διάβατη. Βλέπουμε λοιπόν ότι η δουλειά του ανθρώπου αφορά πάντα στον εαυτό του. Μια μαθήτριά μου είχε τη συνήθεια να ψεύδεται. Της είπα ότι ήταν μια μέθοδος αποτυχίας και ότι αν έλεγε ψέματα θα της έλεγαν επίσης ψέματα. Αποκρίθηκε: «Δεν με νοιάζει, δεν θα μπορούσα να κάνω χωρίς να ψεύδομαι». Μια μέρα μιλούσε στο τηλέφωνο με κάποιον που αγαπούσε πολύ. Γυρνάει και μου λέει: «Δεν τον εμπιστεύομαι, ξέρω ότι μου λέει ψέματα». Της αποκρίθηκα: «Λοιπόν, εφόσον εσύ λες ψέματα, κάποιος πρέπει να σου πει και εσένα ψέματα και να είσαι βέβαιη ότι θα είναι ακριβώς το άτομο από το οποίο θέλεις την αλήθεια». Λίγο καιρό μετά την είδα και μου είπε: «Έχω θεραπευτεί από τα ψέματα». Τη ρώτησα: «Τι σε θεράπευσε?» Και απάντησε: «Ζούσα με μια γυναίκα που έλεγε χειρότερα ψέματα από μένα». Το να ζούμε στο παρελθόν είναι μια μέθοδος αποτυχίας και παραβίαση του πνευματικού νόμου. Οι κλέφτες του χρόνου είναι το παρελθόν και το μέλλον. Ο άνθρωπος πρέπει να ευλογεί το παρελθόν και να το ξεχνά εάν το κρατά δέσμιο και να ευλογήσει το μέλλον γνωρίζοντας ότι του επιφυλάσσει ατέλειωτες χαρές, αλλά να ζει πλήρως το τώρα. Ο άνθρωπος πρέπει να ζει κρεμασμένος στην κάθε στιγμή. Πρέπει να έχεις πνευματική εγρήγορση αναμένοντας πάντα τα σημεία και αξιοποιώντας κάθε ευκαιρία. Μια μέρα έλεγα συνεχώς σιωπηρά: «Άπειρο πνεύμα, μην με αφήσει να χάσω κανένα μήνυμα». Και κάτι πολύ σημαντικό μου είπαν εκείνο το βράδυ: «Είναι αναγκαίο να αρχίζεις τη μέρα σου με τα κατάλληλα λόγια. Μόλις ξυπνήσεις, κάνε αμέσως μια θετική δήλωση, όπως: γεννηθείτε το θέλημά σου αυτή τη μέρα. Σήμερα είναι μια μέρα ολοκλήρωσης. Ευχαριστώ για αυτή την τέλεια μέρα. Το ένα θαύμα θα ακολουθεί το άλλο και οι θαυμαστές εκπλήξεις δεν θα πάψουν ποτέ». Κάντο αυτό συνήθεια και θα δεις πράγματα και θάματα να έρχονται στη ζωή σου. Κάθε θετική δήλωση πρέπει να εκφράζεται με προσεγμένες λέξεις και να καλύπτει όλη την περιοχή. Για παράδειγμα, κάποια που βρισκόταν σε μεγάλη ανάγκη ζήτησε μια δουλειά. Έλαβε πάρα πολλή δουλειά, χωρίς όμως να πληρώνεται καθόλου. Οπότε τώρα ξέρει να προσθέτει, όταν ζητάει, μια θαυμάσια υπηρεσία για θαυμάσια αμοιβή. Είναι θείο δικαίωμα του ανθρώπου να έχει άφθονα, πολύ περισσότερα από αρκετά. Ο αχυρώνας του να είναι γεμάτος και η κούπα του να ξεχυλίζει, όπως αναφέρεται στη Βίβλο. Αυτή είναι η ιδέα του Θεού για τον άνθρωπο. Και όταν αυτός σπάσει τους φραγμούς της στέρησης στη συνείδησή του, ο χρυσούς αιών θα είναι δικός του και κάθε έντιμη επιθυμία της καρδιάς σου θα εκπληρωθεί. Πάμε τώρα στο 5ο κεφάλαιο που αναφέρεται στον νόμο του κάρμα και τον νόμο της συγχώρησης. Ο άνθρωπος λαμβάνει μόνο αυτό που δίνει. Το παιχνίδι της ζωής είναι παιχνίδι με μπούμεραγκ. Οι σκέψεις, οι πράξεις και τα λόγια του ανθρώπου επιστρέφουν σε αυτόν αργά ή γρήγορα με εκπληκτική ακρίβεια. Αυτός είναι ο νόμος του κάρμα, μια σανσκριτική λέξη που σημαίνει ανταπόδοση.
Οτιδήποτε σπέρνει κάποιος, αυτό και θα θερήσει. Όσο περισσότερα γνωρίζει ένας, τόσο πιο μεγάλη ευθύνη έχει. Και κάποιος που έχει γνώση του πνευματικού νόμου, αλλά δεν τον εφαρμόζει, σαν επακόλουθο υποφέρει πολύ. Ο φόβος του Κυρίου, σε παρένθεση του νόμου, είναι η αρχή της σοφίας, λέει ένα ρητό. Αν τη λέξη Κύριος τη δούμε σαν νόμος, θα γίνουν πιο ξεκάθαρα πολλά εδάφια της βίβλου. Η εκδίκηση είναι δική μου, θα ανταποδώσω, λέει ο Κύριος. Είναι ο νόμος που εκδικείται, όχι ο Θεός. Ο Θεός βλέπει τον άνθρωπο τέλειο, φτιαγμένο κατ' εικόνα του και του έχει δώσει δύναμη και κυριαρχία. Αυτή είναι η τέλεια ιδέα του ανθρώπου, καταγεγραμμένη στο θεϊκό νου που αναμένει την αναγνώριση. Επειδή ο άνθρωπος μπορεί να είναι μόνο αυτό που βλέπει τον εαυτό του ότι είναι και να κατορθώσει μόνο όσα βλέπει ότι κατορθώνει. Βλέπουμε ότι η ελευθερία από όλες τις καταστάσεις της στοιχείας έρχεται μέσω της γνώσης του πνευματικού νόμου. Η υπακοή προηγείται της εξουσίας και ο νόμος υπακούει στον άνθρωπο όταν αυτός υπακούει στον νόμο. Ο νόμος του ηλεκτρισμού πρέπει να υπακούεται προτού να γίνει υπηρέτηση του ανθρώπου. Με αδιάφορο χειρισμό γίνεται θανάσιμος εχθρός. Το ίδιο ισχύει και με τους νόμους του νου. Η επιθυμία είναι μια φοβερή δύναμη και πρέπει να κατευθύνεται σε σωστά κανάλια, αλλιώς προκύπτει χάος. Στην εφαρμογή των θετικών δηλώσεων, το πιο σημαντικό είναι το πρώτο βήμα, να ζητήσεις σωστά. Πρέπει να ζητάει κάποιος μόνο ό,τι είναι δικό του από θεϊκό δικαίωμα. Η γνώση του νόμου δίνει στον άνθρωπο τη δύναμη να σβήσει τα λάθη του. Δεν μπορεί κάποιος να πιέσει τα εξωτερικά να είναι κάτι που δεν είναι ο ίδιος. Αν επιθυμεί πλούτη, πρέπει πρώτα να είναι πλούσιος στη συνείδηση. Για παράδειγμα, κάποια μου ζήτησε χειρισμό για ευημερία. Δεν την πολύ ενδιαφέραν οι υποθέσεις του σπιτιού, οπότε το σπίτι της ήταν σε μεγάλη αταξία. Της είπα, αν θέλεις να είσαι πλούσια, πρέπει να είσαι τακτική. Όλοι όσοι έχουν μεγάλο πλούτο είναι τακτικοί και η τάξη είναι ο πρώτος νόμος του παραδείσου. Πρόσθεσα, δεν θα γίνεις ποτέ πλούσια με ένα καμένο σπίτι στο μαξιλαράκι με τις καρφίτσες. Είχε καλή αίσθηση του χιούμορ και άρχισε αμέσως να βάζει το σπίτι σε τάξη. Τακτοποίησε τα έπιπλα, έφτιαξε τα συρτάρια, καθάρισε τα χαλιά και σύντομα είχε μια μεγάλη οικονομική εκδήλωση, ένα δώρο από συγγενή. Η γυναίκα ξαναφτιάχτηκε και κρατάει τον εαυτό της οικονομικά με το να προσέχει τα εξωτερικά και να αναμένει την ευημερία, γνωρίζοντας ότι ο Θεός είναι ο χορηγός της. Πολλοί αγνοούν το γεγονός ότι τα δώρα και τα πράγματα είναι επενδύσεις και η αποθυσάβριση και συνεχής αποταμίευση οδηγούν σε απώλεια. Υπάρχει αυτό που σκορπίζεται και όμως αυξάνει, και εκείνο που φυλάσσεται περισσότερο από όσο πρέπει και όμως τίνει στην ανέχεια, λέει ένα ρητό. Αν κάποιος αγνοεί την καθοδήγηση να ξοδέψει ή να δώσει για κάτι ένα ποσό χρημάτων, το ίδιο ποσό θα φύγει με αδιάφορο ή δυστυχή τρόπο. Για παράδειγμα, κάποια μου είπε ότι για την ημέρα των ευχαριστειών ενημέρωσε την οικογένειά της ότι δεν ευκολύνεται οικονομικά να παραθέσει δείπνο. Είχε τα χρήματα, αλλά αποφάσισε να τα φυλάξει. Λίγες μέρες μετά, κάποιος μπήκε στο δωμάτιο και πήρε από το σιρτάρι του γραφείου της το ακριβές ποσό που θα κόστιζε το δείπνο. Ο νόμος είναι πάντα πίσω από όποιον ξοδεύει άφοβα και με σοφία. Τα εφόδια του ανθρώπου είναι ανεξάντλητα και αδιάκοπα όταν υπάρχει πλήρης εμπιστοσύνη. Αλλά η εμπιστοσύνη πρέπει να προηγείται της εκδήλωσης. Σύμφωνα την πίστη σου θέλει δοθήσει. Η πίστη είναι η υπόσταση των πραγμάτων που εύχεσαι, η μαρτυρία των πραγμάτων που δεν βλέπεις. Επειδή η πίστη κρατάει το όρομα σταθερό και οι ενάντιες εικόνες διαλύονται και σκορπίζονται.
Ο Χριστός έφερε το καλό νέο, Ευαγγέλιο, ότι υπάρχει ένας ανώτερος νόμος από αυτόν του κάρμα, ο οποίος υπερβαίνει τον νόμο του κάρμα. Είναι ο νόμος της χάρης ή της συγχώρεσης. Είναι ο νόμος ο οποίος απελευθερώνει τον άνθρωπο από τον νόμο της αιτίας και του αιτιατού, τον νόμο των συνεπειών. Έχει υποθεί ότι στο πεδίο αυτό ο άνθρωπος θερίζει εκεί που δεν έχει σπείρει. Τα δώρα του Θεού απλώς ξεχύνονται πάνω του. Όλο όσο παρέχει η βασιλεία είναι δικά του. Αυτή η συνεχής κατάσταση ευδαιμονίας περιμένει τον άνθρωπο που έχει ξεπεράσει τη φιλετική ή εγκόσμια σκέψη. Στο έκτο κεφάλαιο μιλάει για την απόρριψη του φορτίου και για το πώς εντυπώνουμε το υποσυνείδητο. Όταν ο άνθρωπος γνωρίζει τις δυνάμεις του και τα κόλπα του μυαλού του, η μεγάλη του επιθυμία είναι να βρει ένα εύκολο και γρήγορο τρόπο να εντυπώσει το καλό στο υποσυνείδητο. Επειδή μια απλή διανοητική γνώση της αλήθειας δεν θα φέρει αποτέλεσμα. Εγώ προσωπικά είδα ότι ο ευκολότερος τρόπος είναι με την απόρριψη του φορτίου. Στον 55ο ψαλμό λέει «Αποθέστε το φορτίο σας στον Κύριο». Σε πολλά εδάφια της Βίβλου αναφέρεται ότι ο πόλεμος είναι του Θεού και όχι του ανθρώπου. Και το μόνο που ο άνθρωπος έχει πάντα να κάνει είναι να στέκεται ήρεμος και να βλέπει ατελείται η σωτηρία του Κυρίου. Αυτό σημαίνει ότι ο υπερσυνείδητος νους, ο Χριστός μέσα μας, είναι το μέρος που διεξάγει τις μάχες του ανθρώπου και τον ξελαφρώνει από τα βάρη. Γι' αυτό βλέπουμε ότι ο άνθρωπος παραβιάζει τον νόμο εάν κουβαλάει ένα φορτίο. Και φορτίο είναι μια αρνητική σκέψη ή κατάσταση. Αυτή η σκέψη ή κατάσταση έχει τις ρίζες της στο υποσυνείδητο. Φαίνεται σχεδόν αδύνατο να γίνει η πρόοδος στο να κατευθύνει στο υποσυνείδητο μέσα από τον συνειδητό ή λογικό νου, καθότι ο λογικός νους, η διανόηση, περιορίζεται στις αντιλήψεις του και είναι γεμάτος αμφιβολίες και φόβος. Γνώριζα κάποια που το φορτίο της ήταν η βαριγκόμια. Της είπα τη δήλωση. Αποθέτω το φορτίο της βαριγκόμιας στο Χριστό μέσα μου και είμαι ελεύθερη να είμαι αγαπητή, αρμονική και ευτυχισμένη. Το παντοδύναμο υπερσυνείδητο πλημμύρισε με αγάπη το υποσυνείδητό της και άλλαξε η ζωή της. Για χρόνια η βαριγκόμια την κρατούσε σε βασανιστική κατάσταση και φυλάκισε την ψυχή της, τον υπερσυνείδητο νου. Η δήλωση πρέπει να γίνεται ξανά και ξανά. Μερικές φορές για ώρες τη φορά, σιγανά και φωναχτά, με ηρεμία αλλά αποφασιστικότητα. Συχνά το έχω παρομοιάσει με το κούρδισμα μιας μπικτρόλας, ένα παλιό μουσικό όργανο. Πρέπει να κουρδίσουμε τον εαυτό μας με τα λόγια που λέμε. Για να εντυπωθεί στο υποσυνείδητο, χρειάζεται είναι πάντα απαραίτητη η ενεργός πίστη. Πίστη χωρίς έργα είναι νεκρή. Στην πραγματικότητα, η ενεργός πίστη είναι η γέφυρα πάνω στην οποία περνάει ο άνθρωπος στη γη της επαγγελίας του. Είναι διαφορετικό πράγμα να λέμε ότι πιστεύω στις θετικές δηλώσεις, πιστεύω ότι είναι καλό να μην λέμε αρνητικά πράγματα, πιστεύω ότι εκφράζουμε θετικά πράγματα θα αλλάξει η ζωή μου, και είναι εντελώς διαφορετικό να το κάνουμε πράξη και να αρχίσουμε να παρατηρούμε τον εαυτό μας. Αυτό ακριβώς εννοεί ενεργό πίστη. Είναι άλλο τι πιστεύουμε και άλλο τι κάνουμε πάνω σε αυτό που πιστεύουμε. Δεν υπάρχει ειρήνη ή ευτυχία στον άνθρωπο μέχρι να σβήσει κάθε φόβο από το υποσυνείδητο. Ο φόβος είναι ενέργεια προς λάθος κατεύθυνση και πρέπει να επανακατευθυνθεί ή να μεταστοιχειωθεί σε πίστη. Ο Χριστός είπε «Γιατί είσαι φοβισμένος εσύ ο λιγόπιστε?» Όλα τα πράγματα είναι δυνατά για όποιον πιστεύει. Συχνά με ρωτούν μαθητές μου «Πώς μπορώ να απαλλαγώ από το φόβο?» Απαντώ «Με το να πας στο πράγμα που φοβάσαι». Το λεοντάρι αντλεί την αγριότητά του από το φόβο σου. Πήγαινε προς το λεοντάρι και θα εξαφανιστεί. Τρέξε μακριά του και θα σε κυνηγήσει. Νομίζω ότι λίγος πολύ το έχουμε δει αυτό να συμβαίνει στη ζωή μας.
Ο άνθρωπος τον καιρό έχει διαχωρίσει τον εαυτό του από το καλό του και τα εφόδια του με σκέψεις διαχωρισμού και στέρησης. Έτσι μερικές φορές χρειάζεται δύναμή της να εκτοπίσει αυτές τις λανθασμένες ιδέες από το υποσυνείδητο. Και ο δυναμίτης είναι μια μεγάλη κατάσταση που περνάμε. Ίσως ο φόβος κάποιου είναι της προσωπικότητας. Τότε μην αποφεύγεις ανθρώπους που φοβάσαι. Έσω πρόθυμος να τους συναντήσεις χαρούμενα και θα αποδειχθούν είτε χρυσή κρίκη στην αλυσίδα του καλού σου ή θα εξαφανιστούν αρμονικά από το διάβα σου. Ίσως κάποιο φόβος να είναι για αρρώστια ή μικρόβια. Τότε θα πρέπει να είναι άφοβος και αδιατάρακτος σε μια περίσταση γεμάτη μικρόβια και θα είναι όντως απρόσβλητος. Ένας μπορεί να κολλήσει μικρόβια μόνο όταν δονείται στην ίδια συχνότητα του μικροβίου. Και ο φόβος ρίχνει τον άνθρωπο στο επίπεδο του μικροβίου. Φυσικά, αρρώστια γεμάτη μικρόβια είναι προϊόν του κοσμικού νου, καθότι όλες οι σκέψεις πρέπει να πάρουν μορφή. Μικρόβια δεν υπάρχουν στον υπερσυνείδητο νου ή θεϊκό νου, οπότε είναι απλώς του ανθρώπου η μάταιη φαντασίωση. Με ένα βλεφάρισμα θα έρθει η απελευθέρωση του ανθρώπου όταν συνειδητοποιήσει ότι δεν υπάρχει καμία δύναμη στο κακό. Ο υλικός κόσμος θα σβήσει ομαλά και ο τετραδιάστατος κόσμος, ο κόσμος του θαυμαστού, θα περάσει στην υλοποίηση. Και είδα ένα νέο ουρανό και μια νέα γη και δεν θα υπάρχει πλέον θάνατος, ούτε θλίψη ή δάκρυα, ούτε θα υπάρχει πλέον πόνος, επειδή τα παλιά πράγματα έχουν εκπνεύσει. Πάμε στο 7ο κεφάλαιο, το μεγάλο κεφάλαιο της αγάπης. Η αληθινή αγάπη είναι ανιδιοτελής και ελεύθερη από φόβο. Ξεχύνεται πάνω στο αντικείμενο της αφοσίωσής της, χωρίς να απαιτεί καμία ανταπόδοση. Η χαρά της είναι η χαρά του να προσφέρει. Η αγάπη είναι ο Θεός εκδηλωμένος και η ισχυρότερη μαγνητική δύναμη του σύμπαντος. Η αγνή ανιδιοτελής αγάπη έλκει στον εαυτό της τα δικά της στοιχεία. Δεν χρειάζεται να ψάχνει ή να ζητάει. Σπανίως κάποιος έχει μια ελάχιστη αντίληψη της αληθινής αγάπης. Ο άνθρωπος είναι εγωιστής, τυραννικός ή φοβισμένος στη συμπεριφορά του. Γι' αυτό και χάνει ό,τι αγαπάει. Η ζήλια είναι ο χειρότερος εχθρός της αγάπης, γιατί η φαντασία καλπάζει αχαλήνωτη, βλέποντας το αγαπημένο του άτομο να ελκύεται από κάποιο άλλο και σίγουρα οι φόβοι αυτοί εξωτερικεύονται εάν δεν αδρανοποιηθούν. Το να υποφέρει κάποιος δεν είναι απαραίτητο για την εξέλιξή του. Είναι αποτέλεσμα παραβίασης του πνευματικού νόμου. Αλλά πολύ λίγοι φαίνεται να ξυπνούν από τον ύπνο της ψυχής χωρίς τον πόνο. Όταν είναι ευτυχισμένοι άνθρωποι, συνήθως γίνονται εγωιστές και αυτόματα τίθεται σε εφαρμογή ο νόμος του κάρμα. Ο άνθρωπος συνήθως υποφέρει από μια απώλεια λόγω της έλλειψης εκτίμησης. Γνώρισα κάποια που είχε ένα πολύ καλό σύζυγο, αλλά έλεγε συχνά «Δεν με ενδιαφέρει να είμαι παντρεμένη, αλλά δεν έχει να κάνει με τον άντρα μου, απλώς δεν με ενδιαφέρει η συζυγική ζωή». Είχε άλλα ενδιαφέροντα και σπάνια θυμόταν ότι είχε ένα σύζυγο. Το θυμόταν μόνο όταν τον έβλεπε. Μια μέρα της είπε ότι ήταν ερωτευμένος με άλλη γυναίκα και σηκώθηκε και έφυγε. Εκείνη ήρθε σε μένα με θλίψη και μυσικακία. Της λέω «Μα ακριβώς αυτά τα λόγια εξέφραζες. Είπες ότι δεν σε ενδιαφέρει να είσαι παντρεμένη. Οπότε το υποσυνείδητο δούλεψε για να σε ξεπαντρέψει». Αποκρίθηκε. «Α, καταλαβαίνω. Οι άνθρωποι παίρνουν αυτό που θέλουν και μετά αισθάνονται πληγωμένοι». Σύντομα ήρθε σε τέλεια αρμονία με την κατάσταση και γνώριζε ότι ήσαν και οι δύο πολύ πιο ευτυχισμένοι χωριστά. Όταν κάποια γίνεται αδιάφορη ή επικριτική και πάβει να αποτελεί έμπνευση για το σύζυγό της, εκείνου του λείπουν τα ερεθίσματα της αρχικής γνωριμίας τους και γίνεται ανήσυχος και δυστυχής. Νομίζω ότι ισχύει και από την αντίθετη πλευρά, όχι μόνο από την πλευρά της γυναίκας. Κανένας δεν είναι επιτυχημένος στις επιχειρήσεις αν δεν αγαπάει τη δουλειά του. Κανείς δεν μπορεί να ελκύσει χρήματα εάν τα απεχθάνεται.
Πολλοί έχουν μείνει στη φτώχεια με το να λένε «Τα λεφτά δεν σημαίνουν τίποτα για μένα και περιφρονώ όσους τα έχουν». Γι' αυτό τόσοι καλλιτέχνες είναι φτωχοί. Η περιφρόνησή τους στο χρήμα τους χωρίζει από αυτό. Τα χρήματα είναι ο Θεός εκδηλωμένος σαν ελευθερία από τα θέλω και τους περιορισμούς. Αλλά θα πρέπει πάντα να κυκλοφορεί και να χρησιμοποιείται σωστά. Η συσσόρευση και η φύλαξη αντενεργούν με αμήλικτη εκδίκηση. Αυτή είναι η πνευματική νοοτροπία απέναντι στα χρήματα και η μεγάλη τράπεζα του σύμπαντος ποτέ δεν αποτυγχάνει. Ακολούθα το μονοπάτι της αγάπης και όλα τα πράγματα θα προσθεθούν. Επειδή ο Θεός είναι αγάπη και ο Θεός είναι η πηγή. Ακολούθα το μονοπάτι του εγωισμού και της απληστίας και η πηγή στερεύει ή ο άνθρωπος την αποχωρίζεται. Ήταν η περίπτωση μιας πλούσιας που συσσόρευε το εισόδημά της. Σπάνια έδινε δώρα, αλλά αγόραζε συνεχώς πράγματα για τον εαυτό της. Της άρεσαν τα περιδέρια και μια φίλη κάποτε τη ρώτησε πόσα είχε. Απάντησε 67. Τα αγόραζε και τα έβαζε στην άκρη, προσεκτικά τυλιγμένα σε λεπτό χαρτί. Αν είχε χρησιμοποιήσει αυτά τα περιδέρια θα ήταν εύλογο, αλλά έτσι παραβίαζε τον νόμο της χρήσης. Οι ντουλάπες της ήταν γεμάτες ρούχα που ποτέ δεν φορούσε και κοσμήματα που ποτέ δεν είδαν το φως. Τα χέρια της γυναίκας άρχισαν σταδιακά να παραλύουν και τελικά θεωρήθηκε ανίκανη να χειρίζεται τις υποθέσεις της, οπότε ο πλούτος της δόθηκε σε άλλους να το διαχειριστούν. Έτσι, ο άνθρωπος, έχοντας άγνοια του νόμου, επιφέρει την ίδια του την καταστροφή. Όλες οι αρρώστιες, όλη η δυστυχία προέρχονται από την παραβίαση του νόμου της αγάπης. Το μπούμεραγκ του μίσους, της βαριγκόμιας, της κριτικής επιστρέφουν φορτωμένα με αρρώστια και θλίψη. Η αγάπη φαίνεται τότε σαν χαμένη τέχνη, αλλά εκείνος που γνωρίζει το πνευματικό νόμο ξέρει ότι πρέπει να ξανακερδιθεί. Γιατί χωρίς αυτήν γέγονε χαλκός ηχών η κύμβαλο λαλάζων. Οι άνθρωποι αισθάνονται μερικές φορές μετανιωμένοι που έκαναν κάτι σκληρό σε κάποιον, ίσως πριν χρόνια. Εάν το σφάλμα δεν μπορεί να διορθωθεί, οι συνέπειες του μπορούν να εξουδετερωθούν με το να προσφέρει κάτι καλό σε κάποιον στον παρόντα χρόνο. Αυτό κάνω, ξεχνώ όσα είναι πίσω και πλησιάζω όσα είναι μπροστά μου. Η θλίψη, η λύπη και οι τύψεις αποσυντονίζουν τα κύτταρα του σώματος και δηλητηριάζουν την ατμόσφαιρα του ατόμου. Κάποια με βαθιά θλίψη μου είπε «Κάνε να είμαι ευτυχισμένη και χαρούμενη, γιατί η θλίψη μου με κάνει τόσο οξύθυμη με τα μέλη της οικογένειάς μου, ώστε συνεχίζω να δημιουργώ περισσότερο κάρμα». Ο θνητός νους λατρεύει να κρεμιέται στους θρήνους και τις τύψεις του. Γνώριζα κάποια που κόμπαζε για τις σκοτούρες της, οπότε φυσικά είχε πάντα κάτι να καφιέται. Παλιά θεωρούσαν ότι αν κάποια δεν ανησυχούσε για τα παιδιά της, ότι δεν ήταν καλή μητέρα. Δεν νομίζω ότι είχε αλλάξει πολύ στις μέρες μας αυτό. Τώρα γνωρίζουμε ότι... επειδή έχουμε 3 παιδιά και η μητέρα ή η σύζυγός μου οπωσδήποτε, όπως όλες τις καλές μητέρες, ανησυχούσε για τα παιδιά και εγώ σπάνια ανησυχούσα, θεωρούσε ότι είμαι μάλλον αφασία ή αδιάφορος. Αλλά ποτέ δεν είχαμε κανένα πρόβλημα με κανένα παιδί. Κανένα παιδί μας. Τώρα γνωρίζουμε ότι ο μητρικός φόβος ευθύνεται για πολλές από τις αρρώστιες και τα ατυχήματα που συμβαίνουν στη ζωή των παιδιών. Επειδή ο φόβος απεικονίζει ζωντανά την αρρώστια ή την κατάσταση που είναι το αντικείμενο του φόβου. Αυτές οι εικόνες υλοποιούνται αν δεν ουδετεροποιηθούν. Ευτυχισμένη είναι η μητέρα που μπορεί να πει ειλικρινά ότι εμπιστεύεται το παιδί της στα χέρια του Θεού και γι' αυτό γνωρίζει ότι είναι θεϊκά προστατευμένο. Γιατί πραγματικά αυτό ένιωθα. Άμα έχεις εμπιστοσύνη στο Θεό,
Δεν μπορείς να ανησυχήσεις ούτε για σένα, ούτε για τα παιδιά σου, ούτε για κανένα. Και έτυχε να έχω λίγο. Γι' αυτό και δεν ανησυχούσα και γι' αυτό και δεν είχαμε κανένα πρόβλημα με τα παιδιά μας. Η τέλεια αγάπη αποβάλλει το φόβο. Όποιος φοβάται δεν είναι τέλειος στην αγάπη. Και η αγάπη είναι η εκπλήρωση του νόμου. Αυτά είναι τα που κλείνει το κεφάλαιο αυτό. Στο 8ο κεφάλαιο αναφέρεται στη διαίσθηση ή καθοδήγηση. Δεν υπάρχει τίποτε υπερβολικό να επιτευχθεί για τον άνθρωπο που γνωρίζει τη δύναμη του λόγου του και ακολουθεί τις διαισθητικές ενδείξεις που έχει. Με τα λόγια του αρχίζει να δραστηριοποιεί αόρατες δυνάμεις και μπορεί να ξαναχτίσει το σώμα του ή να ανακατασκευάσει ή να ανασκευάσει τις υποθέσεις του. Είναι επομένως υψίστης σημασίας το να επιλέγει τις κατάλληλες λέξεις και ο μαθητής διαλέγει προσεκτικά τη θετική δήλωση που επιθυμεί να εξαποντήσει στον κόσμο του αοράτου. Γνωρίζει ότι ο Θεός είναι ο προμηθευτής του, ότι υπάρχει μια παροχή για κάθε ζήτηση και ότι τα λόγια που λέει αποδεσμεύουν αυτή την παροχή. Ζήτα και θα σου δοθεί. Το να δώσεις ανοίγει τον δρόμο για να λάβεις. Για να δραστηριοποιήσει κάποιος τα οικονομικά θα πρέπει να δίνει. Το να προσφέρει το 1/10 του εισοδήματός του είναι ένα παλιό ιουδαϊκό έθιμο και είναι βέβαιο ότι φέρνει αύξηση. Πολλοί από τους πλουσιότερους αυτής της χώρας έδιναν τη δεκάτη, όπως λεγόταν, και δεν είδα ποτέ να αποτυχάνει σαν επένδυση. Το 10ο αυτό κομμάτι προχωράει και επιστρέφει ευλογημένο και πολλαπλασιασμένο. Αλλά το δώρο της δεκάτης πρέπει να δίνεται με αγάπη και χαρά, καθώς ο Θεός αγαπά τον χαρούμενο δότη. Οι λογαριασμοί θα πρέπει να πληρώνονται με χαρά. Όλα τα χρήματα θα πρέπει να κυκλοφορούν άφοβα και με ευλογία. Αυτή η νοοτροπία του νου κάνει τον άνθρωπο κύριο του χρήματος. Έτσι τον υπακούει και τότε τα λόγια που λέει ανοίγουν μεγάλες δεξαμενές πλούτου. Ο ίδιος ο άνθρωπος περιορίζει τα εφόδια του με το περιορισμένο του όραμα. Μερικές φορές ο μαθητής έχει συναίσθηση του πλούτου, αλλά φοβάται να δράσει. Το όραμα και η δράση πρέπει να βαδίζουν χέρι-χέρι. Οι άνθρωποι θεωρούν λίγο πιθανό το ότι επιδρούν οι υποθέσεις στο σώμα τους. Υπάρχει μια διανοητική ανταπόκριση για κάθε πάθηση. Κάποιος μπορεί να έχει στιγμιαία θεραπεία μέσα από τη συνειδητοποίηση ότι το σώμα είναι μια τέλεια ιδέα στο θεϊκό νου, οπότε είναι ολοκληρωμένο και τέλειο. Αλλά εάν εξακολουθεί τον καταστροφικό τρόπο σκέψης του, αποθυσαυρίοντας, μισώντας, φοβούμενος και κριτικάροντας, η αρρώστια θα επανέλθει. Ο Ιησούς είπε «Μην καταδικάζεις, αλλιώς και εσύ θα καταδικαστείς. Μην κρίνεις για να μην κριθείς». Πολλοί έχουν ελκύσει ασθένεια και δυστυχία μέσω της αποδοκιμασίας των άλλων. Ό,τι αποδοκιμάζει κάποιος στους άλλους, το ελκύει στον εαυτό του. Μια φίλη ήρθε σε μένα με θυμό και απογοήτευση επειδή ο άντρας της την εγκατέλειψε για μια άλλη. Καταδίκασε τη γυναίκα εκείνη και έλεγε συνεχώς «Γνώριζε ότι ήταν παντρεμένος και δεν είχε κανένα δικαίωμα να δεχτεί την προσήλωσή του». Της είπα «Σταμάτα να καταδικάζεις τη γυναίκα αυτή. Ευλόγησέ την και ξεπέρνα την κατάσταση, αλλιώς ελκύεις το ίδιο πράγμα τον εαυτό σου». Κόφευε στα λόγια μου, αλλά 1 ή 2 χρόνια μετά η ίδια ενδιαφέρθηκε βαθιά για έναν παντρεμένο. Ο άνθρωπος αποκτά ενεργητικό πρόσωπο όποτε κριτικάρει ή καταδικάζει και σαν να μένει ένα σοκ στη ζωή του. Η αναποφασιστικότητα είναι μια κακοτοπιά σε πολλά μονοπάτια. Για να την ξεπεράσεις, επαναλάμβανε τη δήλωση «Βρίσκομαι πάντα υπό άμεση έμπνευση. Παίρνω τις σωστές αποφάσεις γρήγορα». Τα λόγια αυτά εντυπώνουν το υποσυνείδητο και σύντομα βλέπεις να είσαι ξύπνος και έτοιμος για δράση και να κάνεις τις σωστές κινήσεις χωρίς δισταγμούς. Η θέληση του ανθρώπου θα έπρεπε να χρησιμοποιείται για να υποστηρίζει τη θέληση του σύμπαντος. Επιθυμώ να γίνει το θέλημα του Θεού.
Είναι θέλημα Θεού να δώσει σε κάθε άνθρωπο την κάθε έντιμη επιθυμία της καρδιάς του και η θέληση του ανθρώπου θα έπρεπε να κρατά το τέλειο αυτό όραμα χωρίς δισταγμούς. Καθώς αφυπνίζεται πνευματικά κάποιος, αναγνωρίζει ότι η εξωτερική δυσαρμονία είναι ανταπόκριση της νοητικής δυσαρμονίας. Αν σκοντάφτει και πέφτει, θα ξέρει ότι σκοντάφτει και πέφτει στη συνείδηση. Πολύ δίκιο. Έχω πέσει πολλές φορές. Πάμε στο ένα του κεφάλαιο που αναφέρεται στην τέλεια αυτοέκφραση, το θείο σχέδιο. Κανείς άνεμος δεν μπορεί να παρασύρει το σκάφος μου, ούτε να αλλάξει την παλήρια του πεπρωμένου μου. Υπάρχει για κάθε άνθρωπο η τέλεια έκφραση του εαυτού. Υπάρχει ένα κομμάτι που έχει να συμπληρώσει, το οποίο κανείς άλλος δεν μπορεί να συμπληρώσει. Κάτι που έχει να κάνει, που κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει. Είναι ο προορισμός του. Αυτό το επίτευγμα παραμένει σαν μια τέλεια ιδέα στο θεϊκό νου, περιμένοντας αναγνώριση από τον άνθρωπο. Όμως η ικανότητα απεικόνησης είναι η δημιουργική ικανότητα. Χρειάζεται κάποιος να δει την ιδέα προτού μπορέσει να εκδηλωθεί. Έτσι η υψηλότερη αξίωση του ανθρώπου είναι για το θεϊκό σχέδιο της ζωής του. Μπορεί να μην έχει την παραμικρή ιδέα ποιο είναι αυτό, υπάρχει όμως πιθανώς κάποιο εκπληκτικό ταλέντο κρυμμένο βαθιά μέσα του. Η αξίωση θα έπρεπε να είναι ως εξής. Άπειρο πνεύμα, άνοιξε το δρόμο για να εκδηλωθεί το θείο σχέδιο της ζωής μου. Η διάνοια μέσα μου ας ελευθερωθεί. Δείξε μου ξεκάθαρα το τέλειο σχέδιο. Το τέλειο σχέδιο περιλαμβάνει υγεία, πλούτο, αγάπη και τέλεια αυτοέκφραση. Αυτό είναι το καρέ της ζωής, το οποίο φέρνει τέλεια επιτυχία. Υγεία, πλούτος, αγάπη και τέλεια αυτοέκφραση. Όταν κάποιος θέσει το αίτημά του, μπορεί να δει σπουδαίες αλλαγές να συμβαίνουν στη ζωή του. Η τέλεια αυτοέκφραση ποτέ δεν θα είναι αποτέλεσμα μόχθου, αλλά θα είναι τόσο ενδιαφέρουσα που θα φαίνεται σχεδόν σαν παιχνίδι. Δεν θα πρέπει ένας να οραματίζεται ή να επιβάλλει μια νοητική εικόνα. Όταν ζητάει το θεϊκό σχέδιο να έρθει στο συνειδητό του νου, θα λάβει αναλαμπές έμπνευσης και θα αρχίσει να παρατηρεί τον εαυτό του να κάνει σπουδαία επιτεύγματα. Αυτή είναι η εικόνα ή η ιδέα που πρέπει να κρατάει χωρίς να κλονίζεται. Αυτό που ψάχνει ο άνθρωπος τον αναζητά. Το τηλέφωνο αναζητούσε τον Γκράχαμ Μπέλ. Ο μαθητής πρέπει να αποκτήσει, μαθητής της ζωής εννοεί, πρέπει να αποκτήσει τη συνήθεια να εφαρμόζει την παρουσία του Θεού κάθε λεπτό, αναγνωρίζοντάς τον αναγνώριζε τον σε όλες τις καταστάσεις σου. Τίποτα δεν είναι πολύ μικρό ή πολύ μεγάλο. Μερικές φορές ένα ασήμαντο περιστατικό μπορεί να είναι σημείο καμπής στη ζωή κάποιου. Ο Ρόμπερτ Φούλτον, παρατηρώντας το βραστό νερό να κοχλάζει σε ένα τσαγερό, είδε ένα ατμόπλιο. Ο σκοπός του μαθητή είναι η αυτοκυριαρχία. Η αυτοκυριαρχία είναι δύναμη, επειδή δίνει την ευκαιρία στη δύναμη Θεό να σπεύσει στον άνθρωπο και να κάνει αυτό που την ευχαριστεί. Έχοντας αυτοκυριαρχία, σκέφτεται καθαρά ο άνθρωπος και παίρνει τις σωστές αποφάσεις γρήγορα. Ποτέ δεν χάνει κανένα μήνυμα. Ο θυμός θολώνει το βλέμμα, δηλητηριάζει το αίμα, είναι η ρίζα πολλών ασθενειών και γίνεται αιτία για λανθασμένες αποφάσεις που οδηγούν σε αποτυχία. Έχει χαρακτηριστεί σαν μία από τις χειρότερες αμαρτίες, καθώς η παρενέργειά του είναι τόσο επιβλαβής. Ο μαθητής μαθαίνει ότι στη μεταφυσική η αμαρτία έχει πολύ ευρία έννοια, πολύ πιο ευρία έννοια από τις παλιές διδασκαλίες που έλεγαν οτιδήποτε δεν είναι της πίστης είναι αμαρτία. Ανακαλύπτει ότι ο φόβος και η ανησυχία είναι θανάσιμα αμαρτήματα. Αυτά είναι ανάστροφη πίστη και μέσα από στρεβλές νοητικές εικόνες
υλοποιούν το αντικείμενο του φόβου. Το έργο του είναι να εκδιώξει αυτούς τους εχθρούς από το υποσυνείδητο. Ο μαθητής συχνά καθυστερεί την υλοποίηση ενός πράγματος που έχει ζητήσει λόγω της πεποίθησης ότι υπάρχει ατέλεια. Θα έπρεπε να κάνει την εξής δήλωση. Στο θεϊκό νου υπάρχει μόνο ολοκλήρωση. Γι' αυτό η υλοποίηση είναι ολοκληρωμένη. Η τέλεια εργασία μου, το τέλειο σπίτι μου, η τέλεια υγεία μου. Όσα ζητάει είναι τέλειες ιδέες καταχωρημένες στο θεϊκό νου και πρέπει να εκδηλωθούν με χάρη και με τέλειο τρόπο. Ευχαριστεί που έχει ήδη λάβει στο αόρατο πεδίο και κάνει ενεργές προετοιμασίες να τα λάβει στο ορατό. Μερικοί είναι χαρούμενοι δότες, αλλά κακοί δέκτες. Αρνούνται τα δώρα λόγω περηφάνειας ή για κάποιο άλλο αρνητικό λόγο, οπότε μπλοκάρουν τα κανάλια τους και βρίσκονται σταθερά με λίγα ή τίποτα. Σε κάποια που είχε δωρήσει μεγάλο ποσό, της προσφέρθηκαν αρκετές χιλιάδες δολάρια. Αρνήθηκε να τα πάρει λέγοντας ότι δεν τα χρειάζεται. Σύντομα τα οικονομικά της έγιναν σφιχτά και βρέθηκε να μπροστά εκείνο το συγκεκριμένο ποσό. Ο άνθρωπος θα πρέπει να λαμβάνει χαριτωμένα τον άρτο που του επιστρέφεται από το νερό. Ελεύθερα έδωσες, ελεύθερα θα λάβεις. Ποτέ να μην υπάρξει σκέψη στέρησης προς αυτόν που δίνει. Δηλαδή να μην παίρνουμε κάτι που μας δίνει, λέμε δεν μπορεί, αυτός είναι ακριβό για αυτόν ή οτιδήποτε. Αυτό εννοεί να μην υπάρχει σκέψη στέρησης. Και να παίρνουμε πάντα, να δεχόμαστε πάντα με αγάπη αυτό που μας δίνεται. Ο Κύριος αγαπά τον χαρούμενο δέκτη όπως και τον χαρούμενο δωρητή. Μέσα από την αλήθεια ο άνθρωπος απελευθερώνεται από τον νόμο του κάρμα, την αμαρτία και τον θάνατο και εκδηλώνεται αυτός που είναι κατ' εικόνα αυτού και καθομοίωση. Η ελευθερία του ανθρώπου έρχεται από την εκπλήρωση του προορισμού του, υλοποιώντας το θεϊκό σχέδιο της ζωής του. Το 10ο κεφάλαιο κλείνει με αρνήσεις και καταφάσεις. Όλο το καλό που είναι να εκδηλωθεί στη ζωή του ανθρώπου είναι ήδη ένα τελειωμένο γεγονός στο θεϊκό νου και απελευθερώνεται μέσα από την αναγνώριση του ανθρώπου ή τον υπομένο λόγο του. Οπότε πρέπει να είναι προσεκτικός, να προστάζει να εκδηλωθεί μόνο η θεϊκή ιδέα, γιατί συχνά προστάζει αποτυχία ή ατυχία μέσα από επιπόλαια λόγια. Γι' αυτό είναι υψίστη σημασία στο να εκφέρει σωστά τις λέξεις ενός αιτήματος. Εάν κάποιος επιθυμεί σπίτι, φίλο, θέση, εργασίας ή ό,τι άλλο καλό, να ζητάει πάντα τη θεϊκή επιλογή. Δηλαδή, άπειρο πνεύμα, άνοιξε το δρόμο για το κατάλληλο σπίτι μου, τον κατάλληλο φίλο μου, την κατάλληλη θέση μου. Ευχαριστώ που εκδηλώνεται τώρα μέσω χάρις με τέλειο τρόπο. Το τελευταίο μέρος της δήλωσης είναι το πιο σπουδαίο. Για παράδειγμα, γνώριζα κάποια που ζήτησε $1,000. Οι κόρη της τραυματίστηκε και έλαβαν $1,000 σαν αποζημίωση, οπότε δεν ήρθαν με τέλειο τρόπο. Το αίτημα θα έπρεπε να είχε εκφραστεί με τον εξής τρόπο. Άπειρο πνεύμα, σε ευχαριστώ που τα $1,000 τα οποία είναι δικά μου από θείο δικαίωμα, τώρα αποδεσμεύονται και φτάνουν σε μένα μέσω χάρις με ένα τέλειο τρόπο. Πολλές ιστορίες έχουν υποθεί σχετικά με τη δύναμη του υποσυνείδητου όταν κατευθύνεται από την πίστη. Για παράδειγμα, κάποιος κοιμόταν σε ένα αγροτόσπιτο. Τα παράθυρα του δωματίου ήταν καρφωμένα και στη μέση της νύχτας ένιωσε ένα ασφικτιά και έψαχνε το παράθυρο μέσα στο σκοτάδι. Δεν μπορούσε να το ανοίξει, οπότε έσπασε το τζάμι με τη γροθιά του, πήρε βαθιές ανάσες φρέσκο αέρα και συνέχισε με θαυμάσιο ύπνο. Το επόμενο πρωί ανακάλυψε ότι είχε σπάσει το τζάμι μιας βιβλιοθήκης και το παράθυρο παρέμενε κλειστό όλη τη νύχτα. Είχε εφοδιάσει τον εαυτό του με οξυγόνο, απλώς και μόνο με τη σκέψη του οξυγόνου. Όταν ο μαθητής αρχίζει τη διδασκαλία υλοποίησης, δεν πρέπει ποτέ να κάνει πίσω. Ας μην νομίσει όπως αμφιταλαντεύεται ότι θα λάβει τίποτα από τον Κύριο. Ο άνθρωπος δεν θα πρέπει ποτέ να συμβιβαστεί. Αφού τα έχεις κάνει όλα, στάσου.
Αυτός είναι ίσως ο πιο δύσκολος χρόνος της διαδικασίας υλοποίησης. Ο πειρασμός έρχεται για να τα παρατήσεις, να γυρίσεις πίσω, να συμβιβαστείς. Οι εκδηλώσεις συχνά συμβαίνουν την τελευταία ώρα, επειδή τότε αφήνεται ο άνθρωπος. Δηλαδή πάβει να εκλογικεύει και η άπειρη ευφυΐα έχει την ευκαιρία να εργαστεί. Οι ζωφερές επιθυμίες απαντιούνται ζωφερά και οι ανυπόμονες επιθυμίες καθυστερούν ή εκπληρώνονται με βίαιο τρόπο. Δύο καταστάσεις του νου αποκτούν απώλεια. Η υποτίμηση, όπως στην περίπτωση εκείνης που δεν εκτιμούσε τον άντρα της, ή ο φόβος της απώλειας που φτιάχνει μια εικόνα απώλειας στο υποσυνείδητο. Όταν ο μαθητής μπορέσει να αφήσει το πρόβλημά του, να αποθέσει το φορτίο του, θα έχει υλοποιήσει στη στιγμή. Με ρωτούν συχνά τη διαφορά μεταξύ του φαντάζομαι και του οραματίζομαι. Η φαντασία είναι μια νοητική διεργασία που ελέγχεται από το λογικό ή συνειδητό νου. Ο οραματισμός είναι μια πνευματική διαδικασία που ελέγχεται από τη διαίσθηση ή τον υπερσυνείδητο νου. Αν ο μαθητής επιχειρήσει να πιέσει μια υλοποίηση μέσω του λογικού νου, την μπλοκάρει. Θα πρέπει να δρά μόνο από διαίσθηση ή με ξεκάθαρες ενδείξεις. Όλη η δύναμη έχει δοθεί στον άνθρωπο μέσα από τη σωστή σκέψη να φέρει τον παράδεισό του στη γη και αυτός είναι ο σκοπός του παιχνιδιού της ζωής. Οι απλοί κανόνες είναι άφοβη πίστη, μία αντίδραση και αγάπη. Ήθε κάθε αναγνώστης να ελευθερωθεί τώρα από ό,τι τον κρατάει σε σκλαβιά για αιώνες. Ό,τι στέκεται ανάμεσα σε αυτόν και σε ό,τι είναι δικό του, και να αναγνωρίσει την αλήθεια που τον κάνει ελεύθερο. Ελεύθερο να εκπληρώσει τον προορισμό του, να υλοποιήσει το θεϊκό σχέδιο της ζωής του. Δηλαδή υγεία, πλούτο, αγάπη και τέλεια αυτοέκφραση. Έσω μετουσιωμένους από την αναζωογόνηση του νου σου. Κλείνει με αυτό το ρητό. Μετά έχει κάποια παραδείγματα θετικών δηλώσεων, αλλά θα έλεγα να σταματήσουμε εδώ πέρα την ζωντανή σύνδεση, για να είναι εύκολο να το παρακολουθήσει κάποιος, και μπορούμε να συνεχίσουμε μετά εδώ πέρα με ερωτήσεις, διευκρινήσεις ή ό,τι άλλο χρειάζεται. Το πήγα λίγο τρέχοντας γιατί ήθελα να καλύψω όλο το βιβλίο. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν κλείσω μισό λεπτό, αν μου επιτρέψετε, αυτό είναι ένα βιβλίο που θα έπρεπε να το έχουμε δίπλα στο κομμωδίνο μας. Άμα το πάρει κάποιος για να το βάζει στη βιβλιοθήκη του, είναι άχρηστο. Είναι να το ανοίγουμε σε κάθε περίπτωση που μας συμβαίνει κάτι για να μας θυμίζει γιατί κολλάμε, γιατί δεν γίνονται τα πράγματα όπως θέλουμε. Γιατί είμαστε ασυνείδητοι στο τι μας συμβαίνει καθημερινά, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε τη ζωή που θέλουμε και μας αξίζει. Όλες αυτές οι απαντήσεις βρίσκονται μέσα μας, αλλά οι Φλόρες, τα παραδείγματά της μπορεί πραγματικά, αν εγώ συζητήσω τυχαία κάποια στιγμή σε ένα σημείο, δεν χρειάζεται να το διαβάσετε όλο, να δείτε ότι μπορεί να σας δώσει μια λύση τότε που τη χρειάζεστε. Μπορούμε να το δείξουμε λίγο στο βιβλίο. Νομίζω ότι το έδειξα στην αρχή. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσετε ή θα παρακολουθήσετε από μακριά, και αυτή η κάμερα κουνούσε λιγάκι και σας χαιρετώ. Γεια χαρά σας. Να δω πως κλείνει όμως.